Δεν χρειάζεται να κάνουμε 65 εμείς. Σιγά σιγά. Κάνει 64, δεν πειράζει. Λάου. Καλά δεν έχει πει όλα. No, καλές. Μα δεν πάρουμε πρωτιά με αυτό, θα το πετύχετε, δεν ξέρω να κατεβαίνουμε στους αγώνες. Ποτέ. Γιάννη! Κάτσε βλάκα. Δεν την κάνω. Ποιο παίζουμε μετά? Με το TP Factory Ζαντάρα. Ναι. Σταύρο. Οικονομία στο Ρέγια πάλι. Ναι, μην το πιέσεις πολύ άσχημα να κάνεις αυτό. Σταύρο. Σταύρο έτοιμος. Θα γράψουμε τι... Έχει σαλτάρει ο Λέκας, Έχει πιάσει πάνω του. Drag Racing semi-final elimination round. Super Street Street. Νετούρης. Όχι είναι Τούρις, δεν είναι Βεντούρις. Όχι τελείωνε, δεν έχει τελείωνε τώρα. Competitors stand by. Έτοιμος. Πάμε. Ready. Set. Go. 30 seconds. Πετάει και νερό και λάδρε. Αυτό είναι μαγικό το αυτοκίνητο. Κάθε φορά που παίζει ανοίγουν τα φώτα, ανοίγουν οι καθαριστήρες. Είναι άλλη τεχνολογία, αυτή την ξέρουμε εμείς. Εγώ δεν παίζω, τι όνομα είναι αυτό? Η ερώτηση είναι βγάζει και μπουγάτσα, γιατί μόνο μπουγάτσα ανέφερατε σήμερα, έτσι. Τι όνομα είναι αυτό? Και πολύ σου πέφτει, δεν λες που σε λέμε κιόλας να δεις τι έχουν γράψει στο μπατρές που έλειπα. Μενί. Ναι. Εκεί που σε λέγανε Βετούρι δεν σε πείραζε, εδώ σε πείραξε με το πουρί. Προχώρα από εκεί. Κάτσε όπως είσαι.